Γράψτε. Έτσι γράψτε εδώ. Αρχίζω. Δει το ένας, δει το άλλος. Τι κακό είναι αυτό. Στα κάνεις όμως. Vamos a ganar. Kira Stella. No, gane. Θες να ανοίξεις ένα άλλο βρει ο Σέζερ, βλάκα, και να πήγα να σου έρθει. Μπορεί να ανοίξει έτσι κι άλλο στο στέλιο. Τώρα τι θες τώρα, πάντα πας τώρα να κάνεις σκέδα. Όχι να κάνω όλα. Τι ώρα είναι τώρα. Πάνω μεσημέρι τώρα, Ιβάν. Κοιμήσουν τώρα, κοιμήσουν το πρωί και κάνουν πρωινό. Τώρα περίμενα να ρωτήσω κάτι απλό εγώ. Δηλαδή τον θες εδώ πέρα για να κοιμηθείτε. Ναι. Τον θες εδώ για να κοιμηθείτε. Ναι, πώς θα κάνουμε εδώ. Όχι για να βγείτε να πείτε. Για να καθίσετε να κοιμηθείτε. Γι' αυτό. Εγώ απλά να φτιάχνω ένα πράγμα. Εγώ άμα πάω να κοιμηθώ τώρα δεν σηκώνω. Άμα δεν συνεχίζουμε τώρα. Αλλιώς εσύ κουράδι τώρα δεν μπορείς άλλο. Πάνε και εμείς να συνέλθεις. Εγώ ρε μαλάκα να έπαιρνα σε ακόμα μαλάκα και μόσνα χαϊβάνι. Στο δρόμο. Ναι, δεν αναφανεί. Εγώ ένα κουδούνι είσαι ακόμα οδηγός σου. Αφού κουδούνι. Πάρα πολύ ευχαριστώ. Πόσο γράφει κάτω. 31 και 30. 31 και 30. Ακόμα ένα λεπτό δεν πήγε. 10. Απ' την άλλη είναι. 2 και 29. Αυτά είναι. Δεν έχει πέντος.